Ωραία φίλε, έχουμε στοχεύσει. Βαριέμαι να με βλέπω να με κυνηγάνε αστυνομία στις ειδήσεις. Ρε Παύλο, εσύ δεν συμφωνείς να πάμε να κλέψουμε κάτι, γιατί βαριέμαι. Δεν συμφωνώ, αλλά τι να κλέψουμε, αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, εγώ λέω να χακάρω εγώ τις κάμερες της τράπεζας και να πάμε να την κλέψετε. Ωραία, χάκαρε τις κάμερες, ας ελπίσουμε να μην μας βγουν αστυνομίες. Την τελευταία φορά δεν έφταγα εγώ, εσύ έχεις βάλει full ταχύτητα. Εντάξει, τώρα δεν θα συνεννοηθούμε γι' αυτό ρε παιδιά. Λοιπόν, λεπτομέρειες. ακούστε με. Λοιπόν, θα χακάρω εγώ τις κάμερες. Θα πάρετε μαζί σας ένα λεπτάκι αυτούς εδώ τους αστήρματος που σας έδωσα τώρα. Και θα μιλάμε έτσι με... Βάλτε τα στο αυτή σας για να ξέρετε τι θα γίνει. Και θα σας μιλάω ταυτόχρονα και θα σας δώσω και αυτά εδώ τα ρολόγια, ωραία, που θα μπορείτε να με βλέπετε κιόλας σε κάμερα. Ευχαριστώ. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε. Τώρα θα πάτε εσείς στην τράπεζα και εγώ εδώ θα χακάρω τους υπολογιστές. Βασικά μόλις τους χακάρω θα πάτε, λοιπόν. Να περιμένουμε. Ωραία φίλε, λοιπόν, ακόμα ψάχνουμε αυτούς τους κλέφτες, οπότε, ναι, θα συνεχίσουμε την έρευνα νομίζω. Επιτέλους ήρθε η ώρα για τη ληστεία, πάμε. Θα περάσουμε το λίγο πιο ωραία. Ναι, σε αυτό συμφωνώ κι εγώ. Έλα πάμε. Δεν είχε έρθει κανείς, κάτσε να πάρω λίγο την κάρτα. Έλα, περίμενε να βάλεις την βόμβα. Περίμενε να φορέσω τα κλεφτικά μου ρούχα, κάτσε. Μα κάτσε. Με παίρνει. Και εμένα λέει να τους αποτέσουμε ταυτόχρονα. Ναι, έλα. Λοιπόν παιδιά, ακούστε με, μ' ακούτε? Ναι. Ωραία, ακούστε, οι αστυνομικοί νομίζω έρχονται από την τράπεζα τώρα, αλλά δεν ξέρω πώς θα πάνε πάνω. Όταν είναι θα σας ειδοποιήσω με μήνυμα. Εντάξει. Οκ. Λοιπόν, κάποιοι θορύβους άκουσα από πάνω, τώρα δεν είμαι σίγουρη κιόλας, αλλά για να ανοίξουμε να δούμε. Όπα, τι κάνουμε εδώ? Έλατε εδώ! Έλα κι εσύ! Έλα εδώ! Όπα, τους έχασα τώρα, πού πήγανε? Όχι. Μου φαίνεται δεν θα πάρω τέτοιο. Έλατε εδώ! Έλα μέσα γρήγορα! Κάπου από εδώ πήγανε. Αυτό είναι μια λάμπα, αλλά λίγο περίεργη μου φαίνεται η λάμπα, γιατί το πάτωμα έχει γίνει κύκλος εδώ πέρα. Για να δω, μήπως γίνεται κάτι με αυτή τη λάμπα. Όπα! Μυστικό σημειάκι. Τι κάνεις? Όχι. Έχουμε μεγάλο μπελά με αυτό που κάναμε. Όντως. Sorry, το έκανα για να μας σώσω. Δεν το κάνουμε αυτό για να σκοτώσουμε, το κάναμε για να πνεύσουμε μόνο. Δεν κάνουμε. Ποιον? Όπα, έλα τα γρήγορα. Τι έγινε ρε παιδιά? Μας κυνηγάει η αστυνομία, αλλά ό,τι και να γίνει μη βγεις. Γιατί? Μη βγεις ό,τι και να γίνει. Πάλι σας κατάλαβε. Ναι, εντάξει. Ίσως να... Αυτό. Δεν το κάναμε τόσο θόρυβα. Αλλά Παύλο, πάμε εμείς έξω. Μαρία, ό,τι και να γίνει μη βγεις. Καλά, νομίζω ξέρω πως θα σας βρω άμα φύγετε. Οκ, πάμε. Καλή τύχη. Καλή τύχη. Ωραία. Πάμε. Αου, το πόδι μου. Όχι. Τι είναι Μάριε. Το πόδι μου. Το πόδι μου πονάει. Έλα πάμε.
από εμάς. Προς τα πού να πάμε, ξέρεις καμιά θάλασσα? Πού είναι το σημείο, δεν θυμάμαι. Ξέρω, αλλά είναι πολύ μακριά. Λοιπόν, τους έχω φτιάξει παντού. Πού στο καλό είναι? Θα πάω προς τη θάλασσα για να δω. Μήπως και είναι εκεί πέρα. Αχ, λοιπόν, πού να πάω τώρα? Ξέχασα κι εγώ. Νομίζω είναι κάπου από εδώ. Ναι, από εδώ βλέπω το νησί. Για να πάω. Ωραία, ήρθα. Για να δω. Ελπίζω να με αναγνωρίσουνε. Παιδιά! Όπα! Στοπ, η Μαρία είμαι. Καλύτερα είμαι. Δεν το είδα. Εντάξει είμαι. Γρήγορα. Απλά, εντάξει είμαι τώρα. Εγώ είμαι. Κάποια μου θυμίζεις εσάς την αστυνομικήνα νομίζω. Δεν είναι η αστυνομικήνα. Πώς μας βρήκες? Δεν είναι αστυνομικήνα. Δείτε ένα λεπτάκι. Εγώ είμαι. Ναι ρε, με τρόμαξες. Ναι, σε τρόμαξα, μισή ώρα σου λέω ότι είμαι εγώ. Το χάλασες. Τώρα δεν μπορούμε να φύγουμε. Μπράβο. Είναι πρώτη φορά που έχεις jet ski. Ρε φίλε, μόλις έκατσες, χάλασε. Τι τώρα με λες χοντρό. Δεν σε λέω χοντρό, αλλά σου λέω ότι μόλις έκατσες, χάλασε. Δηλαδή με λες χοντρό. Όχι. Κίνα μου. Δεν σου θυμίζει η αστυνομικήνα. Ρε παιδιά, απλά επειδή έχουμε και δύο άσπρη φράντζα. Εσύ πού το ξέρεις ότι είσαι άσπρη φράντζα? Γιατί μήπως την είδα από τις κάμερες? Έχουμε κάνει μια βλακεία εξαιτίας μου. Εντάξει, θα πούμε καλά δεν είναι εξαιτίας μου. Είχα πάει εγώ με τη Μαρία που δεν έκανε στο στόχο για να κλέψουμε. Και εσύ που δεν ξέρεις φράξει είχες κάτσει εκεί. Τι λέτε που δεν ήξερα? Τι κάνουμε? Έχουμε ακριβώς εδώ την κόκκινη βάρκα μου. Εγώ λέω μήπως βούλιαξε προς τα κάτω εδώ που την έχεις αφήσει. Για να δω, είναι βαθιά, κάτσε. Ναι, Μαρία, νομίζω ότι αυτό είναι βαθιά. Τι λες ρε, βρέχτηκα. Αφού είσαι χαζί και οι δύο. Το πληγώ, βοήθεια. Δεν ξέρεις κολλήπη. Ωραία, γιατί σου ξέρει. Δες μια τύχα μες στην τσάντα. Και είχα ξεχάσει να σου πω. Σου είχα πάρει το πατίνι. Δεν πάνω. Έτσι έκανες εδώ πάνω, φάρτα σου, Μάριε. Ούτε. Εδώ ελάτε. Και δεν ξέρω τι έγινε. Κάποιος μας κοροϊδεύει εδώ. Έλα Μάριε. Εγώ, περιμένετε. Να δώσω κάτι πίσω. Δεν μπορώ, sorry. Πάμε. Κάτσε, δεν δουλεύει. Μα ανοίγει το κινητό. Δεν δουλεύει, χάλασε που ήταν στο νερό. Όχι, παγιδευτήκαμε. Λοιπόν, μου φαίνεται θα κάνουμε challenge 24 ώρες κλέβοντας το νησί που δεν έχει τίποτα. Τι να κάνουμε ρε Μαρία? Μια χαρά έχει. Έχει κάτι δέντρα που μπορούμε να φάμε καρπούς. Ξέρω εγώ τι μπορούμε να φάμε. Έχει μια καρύδα, άμα έχεις τόσο μεγάλη κεφάλα και μπορείς και το ρίξεις το καρύδι, από εκεί πάνω, τι να σου πω, μπράβο. Πάμε εύκολο είναι. Δεν πέφτει. Πρέπει να πάω να αυτοκτονήσω, δεν μπορώ άλλο. Μπρε Παύλο, τι λες? Έλα εδώ. Ωραία, έχω μια ιδέα. Ρε Παύλο, έλα πάνω. Παύλο, πού είσαι? Θα πνιγώ κι εγώ. Πνίγηκε. Καλή είναι αυτός Χαρίας. Ένας Καχαρίας. Ο Κάρχας τον έφαγε. Κάρχας. Πήγαινε να σας λέγω τον Καρχαρία. Τι χάμα είναι να μου πει γιατί ξέρω πολλά ήδη.
ότι... Το ξέρω. Έλα εδώ! Τώρα πάω να δώσω τα στοιχεία στην αστυνομία. Α, ναι, κι εγώ θα πάω κολυμπότας. Έλα εδώ! Ρε, έλα εδώ! Έλα ρε, πλάκα σου κάνω. Ρε, τρόμαξα. Έλα, ανέβα. Τι, α! Ρε, τη βάρκα την παλιά μου έφερε. Δεν μπορώ να καταλάβω. Αλλά δεν πειράζει, πάμε. Τηλέφωνο. Μαριά. Ναι. Ναι. Έχουμε ένα μικρό πρόβλημα. Τι? Τι είναι αυτό? Έχουμε ένα πολύ μικρό πρόβλημα. Κάτσε να βάλω στο κινητό. Μάριο, βρήκα μια ταμπέλα. Έλα μαζί μου, ακολούθαμε με το αμάξι. Να αφήσεις να περάσει. Α, το βρήκα κι εγώ. Point. Οκ. Εντάξει, αυτό το ξέρουμε. Αυτό το είχα σπάσει, μη σε νοιάζει. Έλα. Ανέβα και θα σου πω ότι δεν έχουμε κανένα πρόβλημα τώρα που το σκέφτομαι, γιατί οι αστυνομικοί έχουν σταματήσει να μας ψάχνουν. Και πού το ξέρεις? Να μας ψάχνουν περισσότερο. Με πήρε τηλέφωνο ένας φίλος μου αστυνομικός. Έχεις φίλο αστυνομικό? Ναι. Και πού ξέρεις ότι δεν θα σου προδώσει, ρε? Γιατί δεν το ξέρεις ούτε για ένα δευτερόλεπτο, γι' αυτό. Όχι, το ξέρω, αλήθεια λέω. Και πώς το λένε? Και εγώ, Μίτσι, άκουμε. Έχω να σου πω κάτι. Πες. Αυτός ποτέ δεν μου έχει πει ψέματα, ωραία. Ποτέ. Καμία φορά, εκτός από μία. Τι μία? Αλλά ότι έφαγε το κουρασάνι μου. Καλά, εντάξει. Εγώ φεύγω, σε παρατάω εδώ, κάνω ό,τι θέλω, άντε. Όχι, ένα να σου πω. Μου είπε ότι στόχο δεν έχει βάλει κανείς και δεν ποντάρει λεφτά όποιος με χτυπήσει και με σκοτώσει, ωραία. Μαριέ. Ναι. Α, το κεφάλι μου. Είσαι χαζός. Εμπιστεύεσαι τέτοια άτομα, με δουλεύεις τώρα? Όχι Παναγία μου, τι έχω φταίξει εγώ? Έλα εδώ. Ναι. Πάμε. Μου φαίνεται θα σε αφήσω να σε φάει ο κάρχας και σένα. Άχεντε να φύγουμε τώρα.